Ακολουθεί μία μικρή παρουσίαση του λογισμικού VerimLab της εταιρείας Verim. Το λογισμικό VerimLab που χρησιμοποιείται στην ηλεκτροδερμική βιοανάδραση, συμβατό με τον αποκωδικοποιητή Mind Reflections, που φέρει και τον αντίστοιχο αισθητήρα που τοποθετείται στα δύο δάχτυλα της παλάμης, συνήθως στον δείκτη και στο μέσο. Το λογισμικό VerimLab. Εδώ βλέπουμε το πρώτο παράθυρο με τις εκάστοτε επιλογές. Εμείς πατάμε την επιλογή Start για να μεταφερθούμε κατευθείαν στην μέτρηση, τη ζωντανή μέτρηση. Παρατηρούμε 4 διαφορετικές μπάλες με διαφορετικό χρώμα η κάθε μία. Να σχολιάσουμε λίγο την κίτρινη που αντιπροσωπεύεται από το κίτρινο παράθυρο κάτω, Relative Start Change, η σχετική αλλαγή από την έναρξη της μέτρησης, που συμβαίνει πατώντας το κουμπί Start. Εναλλασσόμενες τιμές, εφόσον η μεταβλητή αυτή πάντα εναλλάσσεται. Η κόκκινη μπάλα που φέρει πολύ πιο έντονες τσακίσεις, όπως βλέπουμε, πολύ πιο έντονες τσακίσεις. Το παράθυρο κάτω, Relative Local Change, είναι πολύ πιο έντονες οι τσακίσεις, διότι η αλλαγή που βλέπουμε εδώ κάτω, η ποσοστή αλλαγή, είναι σε σχέση με τις τιμές πριν λίγα δευτερόλεπτα, οπότε βλέπουμε πολύ πιο έντονες τσακίσεις. Μετά από συζητήσεις με τον κατασκευαστή, επινοηθήκαμε αυτόν τον παράγοντα, αν θέλετε, αυτήν την ένδειξη εδώ, για να μην ξεφεύγουν ανεπαίσθητες αλλαγές στην ηλεκτροδερμική βιοανάδραση. Να το δούμε λίγο. Δείτε λίγο αυτή εδώ η μικρή αλλαγή που θα έδειχνε το λογισμικό μας αν είχαμε τα κλασικά. Δεν θα ήταν τόσο έντονη ώστε να τη λάβουμε υπόψη μας. Το ίδιο συμβαίνει και κάτω. Μικρές αλλαγές στην ουσία που οπτικοποιούνται πολύ πιο έντονα με τον κόκκινο δείκτη. Καινοτομία της εταιρείας Verim όσον αφορά τα λογισμικά της ηλεκτροδερμικής βιοανάδρασης. Η CL μπάλα μετράει τα microsiemens, φαίνεται εδώ κάτω, conductivity που σημαίνει αγωγιμότητα, και η πράσινη μπάλα μετράει την αντίσταση, resistance, kilo-ohm. Όσο μεγαλώνουν τα kilo-ohm, τόσο μικραίνει η τιμή στα microsiemens και το αντίστροφο. Έχουμε την επιλογή με τα F κουμπιά να μαρκάρουμε. Πατάω τώρα λόγου χάρη το F1. Αφήνω λίγο χρόνο να περάσει. Πατάω το F2 έτσι ώστε να μαρκάρω υποθετικά το διάστημα του γραφήματος που θα με ενδιέφερε αν έκανα κάποια μέτρηση. Πατώντας το κουμπί Stop μεταβαίνουμε στο τελικό γράφημα, το οποίο μπορεί και να αποθηκευτεί στον υπολογιστή. Να το ανακαλέσουμε και να το ξαναδούμε εφόσον πρώτα το αποθηκεύσουμε. Η ώρα και η ώρα και η ημερομηνία της μέτρησης, η διάρκεια της μέτρησης, δυνατότητα εκτύπωσης, εδώ τα κουμπιά F1 με κόκκινο μαρκάρισμα και F2 με πορτοκαλί. Το γράφημα στη διάρκεια του χρόνου, κάτω βλέπουμε ενδεικτικά τους χρόνους. Επίσης οι τιμές, η maximum τιμή ανέβηκε 18,79% από την τιμή έναρξης, η minimum τιμή έπεσε μείον 0,38%, είναι αυτή εδώ η μικρή τσάκιση που βλέπουμε προς τα κάτω, ο μέσος όρος διακύμανσης, εδώ η αρχική τιμή σε microsiemens, ο μέσος όρος της, εδώ το maximum. Μπορεί να διαρωτηθείτε γιατί έχει τη μικρότερη τιμή, εννοείται το maximum χαλάρωσης. Επινοήθηκε ο κατασκευαστής το maximum εδώ να αντιπροσωπεύει τη χαλάρωση και το minimum της χαλάρωσης, εφόσον συνήθως το λογισμικό αυτό χρησιμοποιείται για λόγους χαλάρωσης και ηρεμίας ή διαχείρισης του στρες, αν θέλετε. Πατώντας back επανερχόμαστε στο αρχικό παράθυρο. Το ενδιαφέρον είναι ότι αν ξεχάσαμε να αποθηκεύσουμε με plot, επανερχόμαστε εδώ, μπορούμε να αποθηκεύσουμε και να ανακαλέσουμε. Επιστρέφω λίγο να δούμε και μια άλλη επιλογή που μας δίνει και πολλές περισσότερες. Σε αυτόν τον χρόνο θα ασχοληθούμε με αυτές.
πατώντας το Previous Sprint, έχω εδώ την επιλογή Sound, μπορώ μία συνεδρία, μία μέτρηση, μία εξέταση αν θέλετε, να τη συνοδεύσω με κάποιο μουσικό κομμάτι ή με κάποιον ήχο ή κάτι που έχει ηχογραφηθεί. Αυτό έγκυται στην ευχέρεια και στην επινόηση του εξεταστού ή του επαγγελματία. Μπορούμε να επιστρέψουμε εδώ ή πατώντας Start να επανέλθουμε σε μια νέα μέτρηση.